Γεια σας, ονομάζομαι Κώστας Χρυσάθου, είμαι σκηνοθέτης. Κάνουμε τα γυρίσματα της ταινίας ντοκιμαντέρ Dreams of Memory. Είναι μια ταινία ντοκιμαντέρ για τον Ισπανικό εμφύλιο, για Κυπραίους πολέμησαν στον Ισπανικό εμφύλιο συγκεκριμένα. Για ένα θείο της γιαγιάς μου, ο οποίος σκοτώθηκε στη μάχη του Μπελτσίτε το 10 του Μάρτιου 1938, ο Λούκας Ορφανίδης. Είναι χορηγημένο από το Υπουργείο Παιδείας και Πολιτισμού των ντοκιμαντέρ. Και συγκεκριμένα εδώ στον Άγιο Σωζόμενο κάνουμε την αναπαράσταση της μάχης που σκοτώθηκε ο Λούκας Ορφανίδης μαζί με άλλους Αλέξης, Κυπρίους. ο οποίος είναι και έλεγαμε τον Κάφερ, ηλεκτρολόγος του γύρισμα. Ο Μάρκος, ο οποίος κάνει τον υπολογιστή, ο Μάρκο Λόπες από τη Χιλή. Δεν ξέρω πώς είναι, με Ρόμπι, οι δηματολόγους μας. Ο Σάββας, ο φωτογραφίας μας. Ο πρώτος βοηθός κάμερας. Ο Bomb Squad που φεύγει για εκρήξεις. Έτοιμοι παιδιά, πάμε για takes. Ησυχία παρακαλώ. Ησυχία. Και μετά την έκρηξη. Και μετά την έκρηξη ησυχία. Αλεξούι, αφήνεις αμέσως. Όχι, να φύγει. Ησυχία παρακαλώ. Είναι 18, take 1. Ακίνητη παρακαλώ. Ακίνητη πάμε. Πάμε εδώ. Ζή. Ο πρωταγωνιστής, ο Λούκας Ορφανίδης. Καλησπέρα Ο σας. ρόλος. Ο ρόλος, ναι. Τι να πούμε, είμαστε στην τελευταία μέρα γυρισμάτων, εδώ στον Άγιο Σωζόμενο. Ολοκληρώσαμε κάποια γυρίσματα ήδη στο Ακάκι και σε κάποιες άλλες περιοχές. Το συνεργείο πήγαινε και η Ισπανία. Ήταν εξίσου ρυψοκίνδυνα και τα υπόλοιπα γυρίσματα ή μας το φυλάγατε εμάς για έκπληξη σήμερα? Υπήρχε αρκετό τρέξιμο, αρκετή πυροβολισμή, αλλά σήμερα ήταν οι εκρήξεις, το πιο φαντασμαγορικό κομμάτι τέλος πάντων των γυρισμάτων. Ήταν μια καταπληκτική εμπειρία, διότι μέσα από τα γυρίσματα, ας πούμε, αναγκαστικά μελετήσαμε μια άλλη εποχή που οι άνθρωποι έφευγαν, ταξιδεύκαν σε άλλες χώρες για να πολεμήσουν για τα ιδανικά τους. Καταρχάς, ο Λούκας, ο πρωταγωνιστής τέλος πάντων, είναι συγγενής του σκηνοθέτη, του Κώστα. Οπότε πιάσε με ο Κώστας, πήρε με στο σπίτι, γνώρισα τις θιάες, τους χιούες, τις γιαγιάες, όλων των συγγενολόγων του Λούκα. Και τα μάθες από πρώτο χέρι όλα. Ακριβώς, ακριβώς. Ό,τι είχα να ρωτήσω, τα πάντα. Δηλαδή, πότε γεννήθηκε, πώς μεγάλωσε, τι σχέσεις είχε με τους συγγενείς του, με τα αδέρφια του, τα πάντα, τα πάντα. Οπότε ήταν κάπως, ήταν πολύ βοηθητικό. Ησυχία παρακαλώ. Ησυχία. Ησυχία. Έκρηξη. Ξεκινούμε με έκρηξη. Πάμε. Εδώ, να βέντε, take 1.
έπαθες εσύ, χτύπησες? Από θάος με τα χειρομοβίδες. Κωστά, πέ μου πότε περίπου ρε κουμπάρε. Μόλις γίνει η πρώτη έκρηξη, ξεκίνη. Μπορείτε να έτοιμοι, σηκώστε τον πάνω. Το φορείο!